Γιατί να επιλέξει ένα HR στέλεχος σήμερα το να δώσει training πάνω στο AI, αντί να δώσει, για παράδειγμα, training πάνω στις πωλήσεις. Ή τελικά να δώσει training στο soft skills. Γιατί αύριο μεθαύριο μπορεί το AI ίσως να κάνει και τις πωλήσεις μόνο του. Σε επίπεδο ποιότητας, δεν υπάρχει καλύτερη επένδυση από το να βελτιώσεις τους ανθρώπους σε σχέση με τις δεξιότητες τις ανθρώπινες. Αν μου έλεγες να δώσει budget για πωλήσεις ή να δώσει budget για soft skills, θα έλεγα ναι, να δώσει budget για soft skills, τελεία. Από την άλλη, η τεχνητή νοημοσύνη τρέχει με τόσο μεγάλη ταχύτητα, όπου μπορεί πραγματικά να δώσει το έναυσμα για να τη χρησιμοποιήσεις στα όποια trainings και τα πράγματα να είναι πιο ευέλικτα από budget constraints. Δηλαδή να μην χρειάζεται να φτιάξεις μια υπερπλατφόρμα ή να αγοράσεις τις σούπερ άδειες, αλλά να χρησιμοποιήσεις τους ίδιους τους ανθρώπους σου με τις δικές τους λεπτές δεξιότητες για να ενεργοποιήσεις τους υπόλοιπους. Θεωρώ ότι πρέπει να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε σε επαγγέλματα, να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε σε job titles και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε σε καθαρά δεξιότητες. Αύριο θα καλεστούμε να δουλεύουμε δίπλα από έναν agent, ο οποίος agent θα κάνει όλα τα μηχανιστικά, όλη τη λάτζα, θα κάνει εξαιρετικά Excel, θα μπορεί να γράψει πάρα πολύ ωραία emails, αλλά η κριτική σκέψη, το να μπορέσω να πάρω πάρα πολύπλοκες έννοιες και να τις κάνω ουσιαστικές για το συνομιλητή μου, το να μπορώ να περάσω ένα μήνυμα physically σε κάποιον με μη ηλεκτρική επικοινωνία, είναι πράγματα που η τεχνητή νοημοσύνη δεν θα αντικαταστήσει ποτέ, δεν θα αντικατασταθεί η υποκειμενική ουσιαστική ματιά ενός ανθρώπου που ερμηνεύει τον κόσμο με τα γυαλιά που το DNA του χάρισε.